Πώς να τους κάνεις να ποθούν αυτό που πουλάς. Είναι πολύ σημαντικό σε κάθε πελάτη να χρησιμοποιείς και τα 5 κίνητρα. Ποια είναι αυτά? Πρώτον, η απληστία. Πάρε μου και αυτό και αυτό και αυτό. Ποιος άνθρωπος δεν θα ήθελε καλύτερη υπηρεσία με λιγότερα χρήματα? Κανένας. Άρα, βεβαιώσου ότι δίνεις έμφαση στο πλεονέκτημα που έχει το προϊόν σου, ώστε να το καταλάβει και ο πελάτης. Δεύτερον, η ζήλια. Όλοι θέλουμε να ανήκουμε κάπου. Άρα, πολλές φορές θα παρατηρήσεις ότι πολλοί άνθρωποι θα αγοράσουν το προϊόν σου ή την υπηρεσία σου επειδή το έχει και ο γείτονας. Άρα, κάνε μια έρευνα αγοράς πρώτα, ώστε να ξέρεις και ποιος άλλος το έχει. 3. Φόβος απώλειας. Πόσες φορές έχεις αγοράσει κάτι από ένα site επειδή λέει ότι λίγη προσφορά σε μια ώρα? Έτσι και στις door-to-door πωλήσεις. Φεύγεις εσύ, φεύγει και η προσφορά. 4. Αίσθημα βιασύνης. Μη μου κάθεσαι στον καναπέ του πελάτη αραχτός, λες και έχεις όλη τη μέρα μπροστά σου, γιατί μάντεψε. Έτσι θα δώσεις και το OK στον πελάτη να σκέφτεται και όλη μέρα εάν θέλει το προϊόν σου ή όχι. Και 5. Αίσθημα διαφορίας. Πρέπει να πηγαίνεις με αυτοπεποίθηση στον πελάτη. Πρέπει να πηγαίνεις με αέρα του τύπου: αν δεν το πάρεις εσύ, θα το πάρει ο επόμενος. Γιατί αν φαίνεται ότι το θες παραπάνω από τον πελάτη, θα φανείς απελπισμένος. Κάνε follow για περισσότερα tips πωλήσεων.